ορμή και μελωδία. Πετάει ένα άστρο, σταματάει μπρος στη Μαρία. Χαίρε της λέει η Πάρθηνο, ευλογημένη χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σε. Χαίρε Μαρία, χαίρε. Επέρασε χρόνο πολύ. Μια μέρα σαν εκείνη, αστρέφτει πάλι ο ουρανός. Στην έρμη της την κλείνει, η εισμονημένη, ολόφωνη, χλωμή και πεπισμένη. Μια κόρη πάντα τίκεται, στενάζει εμισωμένη. Τα σίδερα είναι ατάραχα, σκοτάζει ολιγυρά της. Η καταφρόνια, η δυστυχιά, σέρνουν τα κόκαλά της. Τρέμει με μοιάζει φυλακή και διάπλατη θηρίδα. Φεύγει και αφήνει και περνά, ένα άστρο, μια ναχτίδα. Ο άγγελος εστάθηκε, διπλώνει τα φτερά του. Ξύπνα ταράζω, μη φοβού, χαίρε Παρθένε, χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σε, ελάς ανάστα χαίρε. Μια αναδρομή στο 21, θα κάνουμε πολύ μαζί σήμερα παιδιά. Θα αρχίσουμε από πολύ παλιά, από το Βυζάντιο στις στερές του όρες. Σε λίγο πλακώνει η Τουρκιά. Έχετε η νύχτα. Εδώ σωπαίνουν τα πουλιά, σωπαίνουν οι καμπάνες, σωπαίνει και ο πικρός δρομιός μαζί με τους νεκρούς του. Και πάω στην πέτρα της σιωπής, τα νύχια του αγωνίζει, μονάχος και αβοήθητος της ελευθεριάς ταμένος.